Αυτό στην πραγματικότητα είναι το πρόγραμμα της M-Goldex. Είμαστε αγοραστές χρυσού. Αγοράζουμε μία σειρά πλακών χρυσού αξίας 7.000 ευρώ, είτε με δικά μας χρήματα, είτε με 500 ευρώ προκαταβολή και κερδίζουμε τα υπόλοιπα 6.500 ευρώ από συστάσεις πελατών. Κάθε πελάτης που με οποιονδήποτε τρόπο αποκτήσει την δική του σειρά πλακών και έχει συστηθεί από τη δική μας ομάδα, μας δίνει το δικαίωμα αμοιβών από το πρόγραμμα του μπόνους ηγεσίας. Οι συστάσεις πλέον αμείβονται από χιλιάδες εταιρείες ανά τον κόσμο, λόγω του ότι έχουν συρρικνωθεί τα διαφημιστικά budget. Εταιρείες software, ασφαλιστικές εταιρείες, αεροπορικές εταιρείες, sites όπως το Amazon, βραβεύουν για τις συστάσεις πελατών. Το ίδιο κάνει και η M-Goldex. Είναι απαραίτητο να δούμε τι είναι αυτό που χρειάζεται να κάνουμε προκειμένου να έχουμε επιτυχία στο bonus πρόγραμμα. Πρώτο βήμα. Λίστα ονομάτων. Καταγράφουμε τα ονόματα των ανθρώπων που γνωρίζουμε σε 3 κατηγορίες. Αυτόν που κατά τη δική μας άποψη θα τους ενδιαφέρει 100%. Στη συνέχεια, αυτούς που πιστεύουμε 50%. Και τέλος, αυτούς που δεν πιστεύουμε πως θα τους ενδιαφέρει. Από τη λίστα των καθόλου θα ξεκινήσουμε να ενημερώνουμε. Ο βασικότερος λόγος είναι γιατί δεν πρόκειται να απογοητευτούμε, αν μας πουν όχι. Γιατί έτσι κι αλλιώς δεν περιμέναμε να μας πουν ναι. Καθώς θα ενημερώνουμε, θα συναντήσουμε 3 κατηγορίες ανθρώπων. Τους εξυπνάκηδες, που θα τα ξέρουν όλα καλύτερα από όλους, χωρίς να έχουν ασχοληθεί ξανά με το αντικείμενο. Τους απεσιόδοξους, όπου θα πιστεύουν ότι δεν μπορούν να βρουν πελάτες και ότι ο κόσμος δεν έχει χρήματα. Και οι αισιόδοξοι, όπου κάποιοι θα ενθουσιαστούν και δεν θα τους ξαναδείτε, και κάποιοι θα γίνουν συνεργάτες σας και θα εργαστούν στο πρόγραμμα μαζί σας. Από τη λίστα των καθόλου, το 30% θα ανταποκριθεί θετικά. Αυτό σημαίνει πως στις 10 ενημερώσεις, οι 3 θα εργαστούν μαζί σας. Και εσείς θα έχετε κερδίσει τουλάχιστον 3.000 ευρώ. Αν το διαιρέσουμε με τις 10 ενημερώσεις που έχετε κάνει, αντιστοιχεί 300 ευρώ στο άτομο. Άρα, κάθε ενημέρωση που κάνατε σας έδωσε 300 ευρώ, άσχετα με το αν ανταποκρίθηκε θετικά ή αρνητικά. Δεύτερο βήμα. Πρόσκληση και ραντεβού. Τρόποι προσέγγισης. Απαγορευτικές προσκλήσεις. 500 ευρώ να πάρεις 3.000. 500 ευρώ και 2 άτομα να πάρεις 3.000. Είναι ένα επενδυτικό πρόγραμμα. Αγοράζεις 500 ευρώ χρυσού και θα πάρεις 3.000. Όλες αυτές οι προσκλήσεις είναι απαγορευτικές και θα οδηγήσουν το άτομο το οποίο θα προσκαλέσετε στο να σας πει ότι είναι απάτη και θα έχει και δίκιο. Προτάσεις από εμάς που μπορείτε να τις προσαρμόσετε στη δική σας προσωπικότητα. Με ενδιαφέρει η άποψή σου για τη δουλειά που έχω ξεκινήσει. Σε θέλω για δουλειά. Πότε μπορείς να βρεθούμε. Τρίτο βήμα. Παρουσίαση προγράμματος. Λάθος τρόπος. Σταματήστε να λέτε ανακρίβειες. Σταματήστε να λέτε ό,τι θυμάστε. Σταματήστε να προσπαθείτε να το κάνετε μόνοι σας. Δεν δουλεύει. Σωστός τρόπος. Χρησιμοποιήστε τα εργαλεία της ομάδας. Έχουν φτιαχτεί για εσάς. Το DVD της παρουσίασης λέει τα πάντα. Δεν χρειάζεται ούτε να ξέρετε, ούτε να μάθετε τίποτα προκειμένου να εργαστείτε. Το επόμενο βήμα, το τέταρτο. Πολύ σημαντικό. Είναι η επαφή με την ανάδοχη γραμμή. Αφού δείξετε το DVD, συνδέεστε στο Skype μαζί μας. Όπως ακριβώς θα σας συνδέσει και ο δικός μας συνεργάτης που σας έχει προσκαλέσει. Για να λύσουμε απορίες, να δείξουμε παραστατικά πληρωμών και να γνωρίσουν ανθρώπους που το έχουν ήδη καταφέρει. Το πέμπτο βήμα είναι η καθημερινή εργασία. Αν τη Δευτέρα βρούμε τον Γιάννη και ενδιαφέρεται αλλά τον αφήσουμε χωρίς βοήθεια, την άλλη Δευτέρα ο Γιάννης θα έχει χάσει τον ενθουσιασμό του. Είναι απαραίτητο να τον βοηθήσουμε. Μπορεί να χρειαστεί να ξαναδεί παρουσίαση, να τον βοηθήσουμε να φτιάξει τη λίστα ονομάτων του. Ίσως θέλει να ξανασυνδεθεί στο Skype για νέες απορίες. Το άλλο μέρος της καθημερινής εργασίας αφορά εσάς. Δεν εννοούμε φυσικά να ενημερώνετε καθημερινά άτομα, αλλά είναι απαραίτητο να καθορίσετε ένα εβδομαδιαίο πρόγραμμα που εξυπηρετεί τη δική σας καθημερινότητα και να το τηρείτε πιστά. Ο στόχος είναι να ανεβούμε στο 12ο επίπεδο και να δημιουργήσουμε πάγιο παθητικό εισόδημα. Ο δρόμος δεν θα είναι ίσιος. Θα υπάρξουν στιγμές που θα είμαστε ενθουσιασμένοι, αλλά και άλλες θα είμαστε απογοητευμένοι. Είναι φυσιολογικό να απογοητευτούμε κάποια στιγμή, αλλά είναι μεγάλο λάθος να μη σηκωθούμε και να συνεχίσουμε.
Οι δικοί μας προσωπικοί στόχοι είναι αυτοί που θα λειτουργήσουν ως κινητήριος δύναμη για να εργαστούμε σωστά. Δεν στοχεύουμε στο να κλείσουμε όπως να είναι έναν πίνακα για να πάρουμε 3.000 ευρώ. Δημιουργούμε συνέχεια και φροντίζουμε να πληρώνονται όλοι. 5 βήματα λοιπόν για να ξεκινήσετε άμεσα. Πρώτον, λίστα ονομάτων. Δεύτερον, πρόσκληση και ραντεβού. Τρίτον, παρουσίαση του προγράμματος. Τέταρτον, επαφή με την ανάδοχη γραμμή. Πέμπτον, καθημερινή εργασία. Τώρα θα συνδεθείτε στο Skype μαζί μας για να λύσουμε τις απορίες σας, να δείτε παραστατικά πληρωμών και επιπλέον πληροφορίες που χρειάζεστε.